Μπορεί. Μπορεί και όχι. Αλλά να κάνουμε και ένα βίντεο. Αυτό είναι το κανάλι 100% να το ξέρετε. Μπορεί. Να μην μιλάς, θα σου βάλω φωτιά, αγόρι μου. Καλή, βάλει φόκο. Σήμερα είναι καλοκαιρινή γιατί θα κάτσει ένα σεβάγο. Ναι, ναι. Και μας έβαλε να πληρώσουμε 2 ευρώ. Πάμε στην ταράτσα. Τι μπλάκι μου. Θα σας βάλω φωτιά με τα κάνετε στο κράτη εύκολα. Κάτσε στη δική σας, θα σας βάλω φωτιά. Ναι, ταράτσα. Άμα δεν θέλετε να βάλω στα χέρια μου. Καλά, Χνάτη. Εντάξει, όχι στα χέρια μου. Είμαστε και εδώ και με κάνουν 2 μαλάκες. Είμαστε και με κάνουν 2 μαλάκες. Δεν ξέρω, δεν φαίνεται ρε βραδιάτικα. Πάντως να κοιτάξτε, έχει παρσέλα. Θα τα βάλω φωτιά, όχι. Βάλει φωτιά το παιδί, Θα βάλω φωτιά. Βάλει φόκο. Σούτ ρε μαλάκες. Πού είναι εμάς. Πάμε, μόφες. Ναι, αλλά όχι. Πάμε. Αμαρτή, αμαρτή. Πάμε κάτω στο μεσάνι, μαμά. Πάμε κάτω. Γιατί? Γιατί δεν κάνουμε βίντεο. Γιατί δεν κάνουμε βίντεο στο κανάλι σου. Γιατί δεν έχω κινητό εδώ. Α, κατάλαβα. Εσύ... Αρτέμι, εσύ υποσχέθηκες στο... υποσχέθηκες... Αρτέμι, υποσχέθηκες στους φανς ότι θα αγοράσεις κάμερα. Όντως, το έχω βάλει στο πρόγραμμα στο κάτω. Το βάλω και το φίλο μου αυτό θα φτάνεις. Και το μικρόφωνο πότε? Κοιτάξτε, να σπίσαμε την... Να κάνεις και ένα like από το Ζλάκα. Κοιτάξτε εδώ. Γιατί έχει μόνο 4. Μην το καίεσαι, ρε. Είσαι πούστης, ρε. Είσαι πούστης. Να βάλεις... Βάλ' το φόκο, βάλ' το φόκο, βάλ' το φόκο. Μια φωτίτσα, ρε παιδιά. Να ζεσταθούν τα κοκαλάκια μου. Αμά δεν ξέρετε, είμαστε αστέγγοι. Ναι, εγώ είμαι άσχημος. Δεν βάζεις το διάλογο, εγώ φεύγω. I am Εγώ φεύγω. το σκετάει μου. Άσχημο, δεν βάζω ούτε οφουκιά να μου φάνετε. Λοιπόν, Τέλος πάντων, άμα θέλετε κάντε ένα like και ένα subscribe σας τώρα. Άμα δεν φτάσει μας την άλλη εβδομάδα. Άμα δεν φτάσει μας την άλλη εβδομάδα. 10 συντροφιτές. Tom. Ρε! Κοίτα κάτω.